Σήμερα τα members του καναλιού ανοίγουν φακελάκια Obsidian Flames. Ποιο είναι το challenge τώρα? Τους δίνω ένα φακελάκι να ανοίξουν και αν καταφέρουν να βγάλουν pool, το κρατάνε και τους δίνω την ευκαιρία να ανοίξουν και δεύτερο φακελάκι. Αν συνεχίσουν να βγάζουν pools, θα ανοίγουν φακελάκια μέχρι να πούνε stop ή να μην βγάλουν κάποιο pool. Ποιο είναι το catch τώρα? Αν πούνε ότι συνεχίζουν και δεν βγάλουν pool, χάνουν όλες τις προηγούμενες τους καλές κάρτες. Πάμε λοιπόν με τον πρώτο διαγωνιζόμενο και έχουμε τον Emperor. Μπορείς να διαλέξεις το πρώτο φακελάκι σου για αυτό το challenge. Έχουμε ένα Dragonite Pack στο δεξί χέρι και έχουμε και ένα Charizard Pack στο αριστερό. Ποιο θα διαλέξεις σαν πρώτο φακελάκι? Εννοείται το Charizard. Ωραία, πάει για Charizard. Αφήνω τον Dragonite πίσω από τη στιγμή που έχω ανακατέψει τη στίβα και ξεκινάμε με το πρώτο pack του challenge. Καλή τύχη, ας ευχηθούμε όλοι στον Emperor και έχουμε έναν κωδικό τον οποίο θα του το στείλω αν καταφέρει να βγάλει μια σπάνια κάρτα από εδώ μέσα. Arven έχει 2 reverse και μια holo κανονικά. Για να δούμε αν θα τα καταφέρει. Lunatone και ένα Entei holographic. Δεν είχες κάτι μέσα. Θα ξανάρθει η σειρά σου πάρα πολύ σύντομα. Πώς σου φάνηκε το pack σου? Εντάξει, ωραίο είναι και το Entei, αλλά δεν ήταν hit. Τι να κάνουμε. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. I wanna be θα είναι ο δεύτερος μας παίκτης για σήμερα. I wanna be. Έχεις την ευκαιρία να πάρεις το πρώτο pool της ημέρας. Πάμε να δούμε ποιο φακελάκι θέλει. Έχουμε ένα Dragonite Pack και ένα Varevaraverum Pack. Ποιο θα διαλέξεις? Το Dragonite. Ο I wanna be ξεκινάει με Dragonite. Για να δούμε τι θα έχει μέσα. Finizen, Odino και ένα Scovillain. Δυστυχώς I wanna be δεν είχαμε κάτι. Επόμενος μας παίκτης είναι ο Φελός, κυρίες και κύριοι, και πάμε να δούμε αν θα καταφέρει να βγάλει το πρώτο pool της ημέρας. Έχουμε ακριβώς τα ίδια φακελάκια. Varevaraverum. Ποιο θα διαλέξεις? Το δεξί. Το δεξί, πάμε. Και έχουμε ένα για το Cardtrick. Πάμε να δούμε τι θα βγάλουμε. Lightning Energy, Capchu. Μπορείτε να ξαναπαίξετε και δεύτερη φορά μέχρι να τελειώσουν τα φακελάκια. Clefairy και ένα Entei holographic. Ούτε ο Φελός δεν τα κατάφερε. Πώς αισθάνεσαι για αυτή την ήττα σου, Φελέ? Δεν ξέρω. Επόμενος διεκδικητής είναι ο Λεωνάρντο και έχει να διαλέξει μεταξύ ενός Dragonite και ενός Varevaraverum. Λεωνάρντο, ποιο θα διαλέξεις? Dragonite ή Varevaraverum? Ποιο πιστεύεις ότι είναι το τυχερό σου pack? Varevaraverum. Ο Λεωνάρντο πηγαίνει με ένα Varevaraverum. Είδε ότι οι υπόλοιποι δεν βγάλανε τίποτα από τα Charizard και τα Dragonite. Charcadet και ένα Scovillain. Ούτε αυτή τη φορά. Δεν το πιστεύω. Πώς γίνεται αυτό? Έχουμε ανοίξει ήδη κάμποσα φακελάκια και δεν έχουμε ακόμα pool. Πάμε! Οι Pokekardúες, ο χορηγός του σημερινού βίντεο, θέλουν να ανοίξουν φακελάκι και λένε δεξιά. Και οι Pokekardúες αποκηρύσουν το Charizard και πάνε για Dragonite να βγάλουν Charizard λογικά από Dragonite Pack. Ένα φακελάκι για τις Pokekardúες. Έχουμε ένα Dark Ride Reverse και μια γκίτα holographic. Τους μάτιασα. Λοιπόν, ήρθε η ώρα του Χρήστο Τζίγκερ να ανοίξει το δικό του φακελάκι. Στα αριστερά, ένα Charizard Pack. Στα δεξιά, ένα Tyranitar Pack. Χρήστο, τι θα διαλέξεις? Με πολύ αγάπη Tyranitar. Με πολύ αγάπη Tyranitar. Έχουμε μια Fire Energy Darumaka. Χρήστο, καλή επιτυχία. Swablu και ένα Scovillain. Τι γίνεται? Παιδιά, έχουν εξαφανιστεί όλα τα hits. Χρήστο, πώς αισθάνεσαι? Τέλεια, φίλε. Το επόμενο θα έρθει. Μακάρι και το τύχει. Επόμενος στη σειρά είναι ο Jonah John, ο οποίος είναι μεταξύ 2 Charizard Pack. Γιάννη, αριστερό ή δεξί Charizard? Το αριστερό. Διαλέγει το αριστερό. Bounce Swift το πρώτο reverse. Bellyball το δεύτερο και ένα Varevaraverum EX το πρώτο pool της ημέρας στον Γιάννη. Και για να δούμε τώρα αν ο Γιάννης θα το κρατήσει. Γιάννη, ποια είναι η τελική σου επιλογή? Το κρατάω. Κόλωσε και δεν θα προχωρήσει σε επόμενο φακελάκι. Επόμενος είναι για άλλη μια φορά ο Emperor. Emperor, έχεις στο δεξί χέρι ένα Charizard Pack. Στο αριστερό χέρι ένα Obsidian Flames Varevaraverum Pack. Ποιο διαλέγεις? Λοιπόν, επειδή από δεξιά Charizard δεν άνοιξα από αριστερά, θα ανοίξω από δεξιά Charizard. Από δεξιά δεν έχει βγάλει hit ακόμα, το πρώτο hit από αριστερά δεν ήταν? Αλήθεια, ναι, όντως από αριστερά ήταν το πρώτο hit, οπότε πάμε για
Charizard Pack από δεξιά αυτή τη φορά για Emperor, η δεύτερη του προσπάθεια να βγάλει κάτι και έχουμε μία Psychic Energy Meltan. Bearctic το πρώτο reverse, Baltoy το δεύτερο και ένα Claydol Holographic ρε φίλε Emperor. Δεν είχαμε κάτι ούτε στο δεύτερο σου pack. Ο επόμενος είναι ο I Wanna Be. Έχεις 2 Βερα-βαρα-βερα-βρουμ. Ποιο θα διαλέξεις, το δεξί ή το αριστερά? Δεξιά. Snubbull το πρώτο reverse, Poppy το δεύτερο και ένα Togekiss απλό. Δεν τα κατάφερε για άλλη μια φορά ο I Wanna Be. Πάμε λοιπόν, ο φίλος Φελός έχει άλλη μια ευκαιρία να βρει κάτι σπάνιο και έχεις ένα Βερα-βαρα-βερα-βρουμ και ένα Tyranitar. Ποιο θα διαλέξεις? Το Φελοβρούμ. Το Φελοβρούμ. Ωραία, πάρα πολύ καλά, εντάξει. Και έχουμε Lechonk Tomokazu Komi για πανέμορφο art. Gamsus το δεύτερο reverse. Και ένα Palpy Holographic. Τι θα γίνει ρε φίλε? Τι κουβάδες είστε ρε? Φίλε μου Φελέ, πώς σου φαίνεται το ότι δεν καταφέρεις να βγάλεις για δεύτερη φορά τίποτα? Πάμε να συνεχίσουμε. Με τον φίλο Χρήστο Τζιγκέρ. Έχεις από τα δεξιά ένα Tyranitar, από τα αριστερά αυτή την κολομηχανή. Διάλεξε. Θα πάω αυτή τη φορά αριστερά ρε φίλε. Πάει αριστερά στο Μασίνι και για να δούμε. Herdier! Και Holographic, δεν γίνεται αυτό! Πραγματικά δεν γίνεται! Τι συμβαίνει, Χριστό? Δεν ξέρω φίλε, δεν ξέρω. Αν είναι δυνατόν! Τζόνα Τζον, βάζεις το Βερα-βαρα-βερα-βρουμ σου σε steak αυτή τη φορά, γιατί ήρθε η ώρα να δούμε αν θα το κρατήσεις ή όχι. Τζόνα Τζον, ποιο θες να είναι το φακελάκι σου? Dragonite ή ένα Tyranitar? Διάλεξε και πάρε. Αριστερά. Αριστερά ένα Dragonite. Για να δούμε αν θα καταφέρει να κάνει το 2 στα 2 ή αν θα χάσει την πανέμορφη κάρτα, το μοναδικό πουλ της ημέρας. Πάμε να ευχαριστήσουμε όλα τα members τα οποία πραγματικά στηρίζουν το κανάλι και αυτός είναι ο δικός μου τρόπος να τους δώσω να τους πω ένα ευχαριστώ, να κάνουμε ένα έξτρα τσαλεντζάκι. Έχουμε λοιπόν για τον Τζόνα Τζον ένα... Όχι ρε φίλε, μια γκίτα! Πάμε να συνεχίσουμε. Έχουμε τον Λεωνάρντο, ο οποίος είναι μεταξύ 2 Tyranitar Packs. Λεωνάρντο, θέλεις δεξιά ή αριστερά? Δεξιά. Θέλει δεξιά ο Λεωνάρντο, οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Ponyard και να το... Αν είναι δυνατόν ρε φίλε, αν είναι δυνατόν. Πώς γίνεται αυτό? Δεν είναι δυνατόν! Παιδιά, ο Πίκα μπήκε εκτάκτος μπήκε ο Πίκα για να ανοίξει φακελάκια. Πίκα, έχεις απ' τη μία ένα Charizard Pack, απ' την άλλη ένα Tyranitar Pack. Ποιο θα διαλέξεις? Το Tyranitar. Tyranitar, πάμε να δούμε τι θα βγάλει. Ήρθαν οι άλλοι, βγάλανε όλους τους κάκτους και τώρα ο Πίκα ήρθε να τους φάει τα pools. Μπελώσαμε το πρώτο νήμα. Pidgeot TX! Full Art Pidgeot EX, απίστευτο και όμως αληθινό. Ο Πίκα μπήκε να τους φάει τα pools. Πίκα, όσο βάζω αυτή την πανέμορφη κάρτα σου σε ένα σλιβάκι, θέλω να μου πεις αν θα ανοίξεις δεύτερο pack σερί με το ρίσκο το αν δεν βγάλεις pool να χάσεις το Pidgeot σου. Όχι, θέλω να είναι το pack με το Charizard. Θα ανοίξεις και το Charizard. Παιδιά, ο Πίκα το ρισκάρει το Pidgeot. Όλα για όλα, ανοίγει το Charizard. Πάμε, για αυτή σου την γενεοδορία, ακόμα και αν δεν βγάλεις τίποτα, δεν θα κερδίσεις τίποτα απολύτως, φίλε μου. Ω, τι ωραία. Ευχαριστώ. Ράουλετ, έχουμε Bunnelby, Smoliv. Πάμε ρε Πίκα, όλοι GG στο chat για τον Πίκα. Αλτάρια, Rowcraft, Grievard και Clockfix. 2 στα 2 Πίκα, απίστευτο. Απίστευτο. Πίκα, μπήκες και τα έχεις αρρώσει όλα μέχρι στιγμής. Θέλω να μου πεις αν θα πας για τρίτο φακελάκι σερί. Πρέπει να δούμε αν ο Πίκα θα ρισκάρει και το Cloth και το Pidgeot για να ανοίξει και τρίτο φακελάκι σερί. Ποιο φακελάκι? Έχεις μπροστά σου ένα Dragonite και ένα Varoom. Θες κάτι άλλο? Πάρε από την κάτω σειρά το δεύτερο. Δεξί αριστερά? Δεξί. Δεξί δεύτερο κάτω σειρά. Πάμε παιδιά, ένα Tyranitar Pack για τον Πίκα. Πάμε να δούμε αν θα κάνει το 3 στα 3. Κοίτα τι έχει κάνει το παιδί εδώ! Ρε, εντάξει, ξεκολώθηκες. Δηλαδή, τι είναι αυτό το πράγμα? Illustrators Art, κοίτα, μία από τις πιο όμορφες κάρτες του σετ. Παιδιά, τι ωραία κάρτα είναι αυτή, δεν ήξερα καν ότι υπάρχει μέσα.
Πίκα, πώς αισθάνεσαι? Τέταρτο. Όχι, ρε. Ο Πίκα θα το λήξει εδώ. Εντάξει, να σας πω κάτι. Η αλήθεια είναι ότι μιλώντας με τη φωνή της λογικής, Pidgeot EX, Cloth EX στα καπάκια και φυσικά την Illustrator Art Gita. Εντάξει, ούτε εγώ θα το ρίσκαρα. Πίκα, συγχαρητήρια, πραγματικά το αξίζεις. Και πάμε στον επόμενο. Πάμε, Δημήτρη, έχεις ένα Dragonite και ένα Veravroom. Τώρα στο τελευταίο γύρο, μιας και είσαι ο πρώτος του τελευταίου γύρου, θα μπορείτε να διαλέξετε όποιο θέλετε, άμα θέλεις και κάτι από κάτω. Οκ. Ένα Charizard από αριστερά. Έχουμε ένα Charizard από αριστερά. Καλή τύχη στο τελευταίο σου φακελάκι. Μπορεί να μην είναι τελευταίο σου αν βγάλεις κάτι καλό. Amoonguss. Και καλή τύχη, Emperor! Ένα Charizard EX Illustrator Art! Απίστευτο! Στο τέταρτο, το είπα, στο τέταρτο. Απίστευτο! Απίστευτο! Τι συμβαίνει! Καταπληκτικό! Συγχαρητήρια, φίλε Emperor. Έχεις την ευκαιρία να ανοίξεις 2 φακελάκια και μάλιστα μπορείς ένα από αυτά να κάνεις λάθος. Δηλαδή να μην βγει κάρτα σπάνια. Θα την πάρεις αυτή την ευκαιρία? Έχω να σου πω κάτι. Οποιαδήποτε κάρτα πλήν του Charizard αν τύχαινα, με κλειστά τα μάτια θα συνέχιζα. Επειδή χτίζω όμως Charizard TX deck, θέλω να σταματήσω. Τέλος, κάνει cash out ο Emperor στον τελευταίο γύρο με ένα Charizard EX, καταπληκτικό pull. Συγχαρητήρια, φίλε. Πάμε τώρα για τελευταίο γύρο του I Wanna Be. I Wanna Be, φίλε μου. Δεξιά, μέση. Το έβγαλα. Δεξιά μέση έχουμε ένα Varavera Pack, Houndstone και ένα Palafin Holographic. Δυστυχώς δεν θα μπορέσεις να συνεχίσεις. Φίλε μου, τι κάνεις, πώς αισθάνεσαι που είναι ο τελευταίος γύρος? Μια χαρά. Για πάμε να δούμε τι θα κάνεις εσύ. Έχεις μπροστά σου ένα Dragonite και ένα Varavera. Θες κάποια άλλη κάρτα? Μπορείς να διάλεξεις όποια θέλεις αυτή τη στιγμή, όποιο pack θέλεις. Το Dragonite. Οκ, πάμε για Dragonite. Καλή τύχη, φίλε μου. Φελός Malamar, Toxtricity, Στινή και ένα Pomo EX. Ναι! Ο Φελός θα το κάνει. Πώς αισθάνεσαι για αυτή την κάρτα, φίλε μου? Θέλεις να συνεχίσεις με άλλο ένα φακελάκι ή θα κρατήσεις την κάρτα σου? Θα την κρατήσω, την κρατήσω. Είσαι κότα, αλλά δεν πειράζει. Εντάξει, καλά κάνεις, καλά κάνεις. Με αυτό το που λέει τούτε εγώ θα το ρίσκαρα. Ο επόμενος είναι ο Jonah John και αν βγάλει pull μπορεί να κερδίσει πίσω το Varavera του. Δεξιά, τελευταίο. Τελευταίο από τα δεξιά είναι ένα Charizard Pack και πάμε να δούμε, φίλε μου, αν θα καταφέρεις να πάρεις πίσω την καρτάρα σου. Tadbulb, Varum, Full Art Illustrator Art. Απίστευτο, απίστευτο. Ο Jonah John κερδίζει πίσω την κάρτα που έβγαλε στην αρχή. Και για την ακρίβεια έχει και τις 2 εξελίξεις του Pokemon. Τρομερό! Συγχαρητήρια, Τζονάρα! Συγχαρητήρια, και φωνάζει «Σταματάω!» για να πάρει την καρτάρα του. Συγχαρητήρια, φίλε, πραγματικά είναι καταπληκτικό το ότι κατάφερες στο τελευταίο δευτερόλεπτο να κερδίσεις πίσω την κάρτα σου. Ο Λεωνάρντο, παιδιά, έχει αριστερά. Πάνω αριστερά να το πάμε με τη σειρά. Πάμε Surskit, Pidgey και ένα Entei απλό Holographic. Λεωνάρντο, δεν σε ήθελε, ρε φίλε, σήμερα. Πώς το λένε, όσοι χάνουν στο ποδόσφαιρο νικάνε στην αγάπη, όσοι χάνουν στις κάρτες Pokemon να νικάνε κάπου αλλού τουλάχιστον. Πάμε στον Johnny Bonnie, ο οποίος μπήκε τώρα. Ένα Dragonite από τα δεξιά ή ένα Dragonite από τα αριστερά? Αριστερά. Πάμε για αριστερά από Johnny. Ένα τεράστιο ευχαριστώ, παιδιά, στο χορηγό του σημερινού βίντεο, τις Poké Καρτούες. Έχουμε Toadskrull και ένα Lechonk. Ένα Lechonk Illustrator Art, το οποίο κοιμάται. Λοιπόν, Γιάννη, έχεις την ευκαιρία να ανοίξεις άλλο ένα pack, αλλά αν δεν βρεις πάλι έτσι σπάνια κάρτα, κάποια EX, Full Art τέλος πάντων κάρτα, χάνεις και αυτήν που έβγαλες. Πάμε. Συνεχίζει ο Τζόνι. Πες μου ποιο φακελάκι θες. Αριστερά. Πάλι αριστερά. Nosepass, Sharpedo και ένα Thundurus Holographic. Δυστυχώς δεν θα μπορέσεις να κρατήσεις το Lechonk σου. Άλλος ένας διεκδικητής μπαίνει έτσι τελευταία στιγμή. Μπορείς να διαλέξεις και από κάτω κάποιο pack άμα θες. Αριστερά, προς τη μέση. Αυτό, ας πούμε. Ναι, ναι. Έχει ένα Tyranitar pack ο Joker. Και ένα Houndstone EX. Ξεκινάει με pull ο Joker. Μπαίνει ναι μεν αργά, αλλά θα καταφέρει να βγάλει μια EX κάρτα Joker.
μπορείς να κρατήσεις την κάρτα σου και να φύγεις τρέχοντας σαν βρεγμένο κοτόπουλο ή να συνεχίσεις με άλλο ένα pack. Τι θα κάνεις? Συνεχίζω. Διάλεξε το επόμενο σου pack. Διάλεξε ό,τι θες εσύ. Ό,τι θέλω εγώ, οκ, στην τύχη. Αυτό! Πάμε να δούμε. Πιστεύεις ότι θα βγάλεις κάτι καλό? Δεν νομίζω, αλλά. Εγώ πιστεύω ότι θα νικήσεις τον Πίκα. Dragonair το πρώτο reverse. Ο Ίνκολον το δεύτερο. Και ένα Entei holographic. Δυστυχώς ο Joker θα χάσει και το Houndstone. Ευχαριστώ για άλλη μια φορά όλα τα members του καναλιού που στηρίζουν αυτό το κανάλι με το κάτι παραπάνω. Την τελευταία μέρα κάθε μήνα κάνουμε ένα τέτοιο special challenge με τα members, μόνο για members. Σκεφτείτε λοιπόν να μπείτε και εσείς σε ένα από τα tier μας. Πάτα like σε αυτό το βίντεο για περισσότερα unboxing. Και μέχρι την επόμενη φορά, παιδιά, ήμουν ο Γιώργος και καλή συνέχεια.